Γεια σας παιδιά, Γιάννης εδώ και σήμερα επιστρέφουμε σε μια παλιά σειρά που άρεσα, το Match of the Day. Πήγε καλά εκείνη η σειρά, αλλά πήγε καλά με το νόημα της προβολής, 71 προβολές. Αλλά επειδή έλεγα Manchester United vs West Ham, μερικοί πίστευαν ότι ήταν ο πραγματικός αγώνας και είχα τα highlight. Αλλά δεν πειράζει, εγώ τσίπησα τις προβολές μου. Και σήμερα επιστρέφουμε και θα παίξουμε το ΠΑΟΚ Ολυμπιακός ελληνικό ντέρμπι. Πάμε να ξεκινήσουμε. Επιστρέφω αυτή τη σειρά όπως είπα. Μπορούσα να κάνω πολύ καιρό αυτή τη σειρά, αλλά βαριόμουν παρόλο που υπήρχαν άπειροι αγώνες να κάνω. Οπότε ναι, πάμε να παίξουμε. ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Στη Τούμπα. Τώρα τελευταία τα βίντεο δεν πάνε πολύ καλά, αλλά δεν πειράζει. Πιστεύω αυτό να έχει κάμπος προβολές, ως και ελληνικός αγώνας που θα είναι. Στο professional θα παίξουμε, πάμε να κάνουμε μερικές αλλαγές. Είναι το FIFA 16, δεν το FIFA 17, γι' αυτό δεν θα έχει όλους τους παίχτες, δεν θα έχει όλους τους παίχτες ο ΠΑΟΚ. Πάμε να αλλάξουμε και λίγο το σύστημα. Είπαμε θα βάλουμε αυτό, ναι. Και πάμε λίγο στις αλλαγές. Θα βάλουμε Λέοβατς στη θέση του Τζαβέλα. Ο Μαλεζάς στη θέση του Βίτορ. Ο Κοροβές στη θέση του Μέντες Ροντρίγκες που έφυγε το χειμώνα. Πέλκα Σταμίνη πάει εδώ. Και ο Μακ θα βγει, που έφυγε και ο Μακ. Και θα μπει ο Μιστακίδης. Ο Κωνσταντίνης θα μπει στη θέση του Ζάιρο στο πάγκο. Ο Αθανασιάδης στη θέση του Μπερμπάτοφ. Πάει ο Μπερμπάτοφ, ζει ακόμα αυτός ο παίχτης. Πού είναι ο Μπερμπάτοφ, αλήθεια? Έχει ξεχαστεί. Ωραία. Χαρίσεις στη θέση του Τζιόλι και Βελίδη στη θέση του Γλύκου. Και έχουμε κάνει να βάλουμε το πάγκο. Βάλε το Μακ λίγο στη θέση του Τζιόλι και Μέντε στη θέση του... Ναι. Και ο Γκολά στη θέση του Κάτση. Και πάμε να παίξουμε. Ο ΠΑΟΚ θα είμαι εναντίον του Ολυμπιακού. Στην πραγματικότητα είμαι Παναθηναϊκός. Πεντάρα εκτός ο Παναθηναϊκός στη Βέρεια. Για να δει τι θα κάνω ΠΑΟΚ. Και πάμε να παίξουμε. 6 λεπτά αγώνας στο professional. Οπότε πάμε να δούμε. Λίγο η φωτεινότητα πάλι είναι λίγο χάλια, αλλά γίνεται μετά focus και φτιάχνεται. Καλά, βαριέμαι τώρα να κάνω αυτό εδώ, πώς λέγεται, το training. Άντε, έλα, πάμε στο παιχνίδι. Πάμε, ξεκινάμε. Για να δούμε πώς θα τα πάμε. Πιστεύω αυτή η κάμερα είναι η καλύτερη που χρησιμοποιώ στο παιχνίδι, είναι co-op, έτσι λέγεται. Και πιστεύω ότι είναι καλή επιλογή. Έλα. Επίσης στα κοντά, πολύ κοντά, μπορεί και αύριο ή και μεθαύριο, να έχει βίντεο pack opening στο FIFA Mobile, γιατί πάλι μαζεύτηκαν 45 packs. Έχω ιδέες για βίντεο, αυτό το pack opening, λίγο αυτό με τις συμβουλές που σας έδινα για αρχικές ομάδες και πώς να τα πάτε καλύτερα, που δεν πήγε καθόλου καλά, μόνο 5 ή 4 προβολές κάπου εκεί. Μήπως να χρησιμοποιώ κι εγώ clickbait, όπως κάνουν οι μεγάλοι YouTuber τώρα τελευταία εβδομάδα, πότε έγινε αυτό ο Ντόρος με το clickbait. Έλα Μιστακίδη. Πέναλτι. Παράγκα ρε φίλε. Τσίμηρο. Ο Τσίμηρο το έχει καλό σούτ, αλλά άμα μου κάτσει καμιά φορά η μπάλα θα τον μπουμπουνίσω. Ωραία, offside. Σύμφωνα με το τελευταίο διάστημα στην πραγματικότητα τώρα, από ό,τι βλέπουμε με τη φόρμα των δύο ομάδων, ο ΠΑΟΚ είναι σε καλύτερη φόρμα από ότι ο Ολυμπιακός. Γιατί ο Ολυμπιακός έχει 2 συνεχόμενες ήττες με ΑΕΚ και Πανιόνιο. Στο κύπελο με τον Ατρόμητο ζορίστηκε λίγο. Πιστεύω ότι άμα το παλέψει καλά ο ΠΑΟΚ μπορεί να πάρει και την νίκη. Και είναι και μέση Τούμπα και μια πιο καυτές έδρες στην Ευρώπη. Οκ, πλάγιο. Το μοναδικό επεισόδιο που έκανα για αυτή τη σειρά, το Match of the Day, ήταν το Manchester United West Ham που ήταν κύπελο. Και τελικά το πήρε η United το κύπελο, ναι.
Έχουν περάσει όμως από τον Νοέμβριο, ήταν 30 Νοεμβρίου νομίζω. Έχουν περάσει 4 μήνες. Δεν πειράζει μωρέ. Επίσης τρέφουμε δυναμικά όμως. Κάλυψε. Ωραίος. Όχι, λάθος. Ριπ Πάοκ. Το φάγε. Φορτούνης. Δεν το κάνω επίτηδες γιατί. Επειδή είπα δεν υποστηρίζω το Πάοκ, αλλά δεν το κάνω επίτηδες ότι τρώω τον γκολ. Απλώς λάθος στην άμυνα. Πολλές φορές κάνω λάθη. Γιατί με νουμπάς και δεν ξέρω να παίζω. Εδώ, προσποίηση. Άμα βγει καλή σέντρα. Γκολ. Ποιος? Κλάουζ. Θανασιάδης. Κατευθείαν. Σοφάριση. Στο 20. Ο Κλάουζ καλά είναι. Έχει να βάλει γκολ πόσα χρόνια, δεν ξέρω. Όποιος είναι πάω και δει το βίντεο να μου γράψει πόσο καιρό έχει να βάλει γκολ ο Αθανασιάδης. Μπορεί να έχει βάλει και το προηγούμενο αγώνα, αλλά δεν ξέρω, δεν παρακολουθώ το ΠΑΟΚ, οπότε δεν μπορώ να πω. Έλα τώρα. Μην το ξαναφάω. Γιατί δεν πας πάνω στην μπάλα? Έξω. Και φυσικά ακούγεται το PlayStation. Άλλαξα θέση στην τηλεόραση. Έκανα κάποιες αλλαγές στο δωμάτιό μου. Και άλλαξα θέση, αλλά πιστεύω δεν επηρεάζει την τηλεόραση όπως κάνω το βίντεο. Έλα. Ωραία, έκοψα. Χαρίσεις. Τσίμιροτ. Στο Πέλκα. Ο Πέλκας εδώ κάνει τα δικά του. Καλή σύντρα ήταν, εντάξει. Ωραία. Κοροβέσης. Κοροβέσης είναι πολύ καλός παίχτης. Αλλά δεν παίρνει τόσες πολλές ευκαιρίες στον ΠΑΟΚ από ό,τι έπαιρνε στην παλιότερη ομάδα. Θα ήθελα πολύ να ήταν ο Πρίγιοβιτς τώρα, αλλά δεν μπορώ να κάνω και update λόγω ότι είναι FIFA 16. Καλός παίκτης είναι ο Πρίγιοβιτς, μ' αρέσει. Και επίσης σκέφτηκα να ξεκινήσω μια νέα σειρά που είναι το Career Mode. Δηλαδή παίρνω μια ομάδα, όποια θέλω, από αυτές που έχει φυσικά, και μπορώ να ξεκινήσω καριέρα manager. Ή και παίκτη, αλλά εντάξει, παίκτη είναι λίγο βαρετό από το manager. Ξεκίνησα, πήρα τον Παναθηναϊκό. Θα μου πείτε πώς τον πήρα τώρα, τον Παναθηναϊκό, που δεν έχει ελληνικό πρωτάθλημα. Έχει γενικά μέσα 3 ελληνικές ομάδες. Παναθηναϊκό, Ολυμπιακό και ΠΑΟΚ. Περνάμε την ευκαιρία. Χάλια, ναι, έχει αυτές τις 3 ελληνικές ομάδες. Και μπορείς να τις αλλάξεις πρωτάθλημα, να τις πας όπου θέλεις. Οπότε εγώ πήρα τον Παναθηναϊκό, τον πήγα 4η κατηγορία της Αγγλίας και τον ανέβασα στη πρώτη. Όπου έκατσα και λίγα χρόνια εκεί, μέχρι που άρεσαν οι πολλές ήττες λόγω ότι δεν είχα και καλούς παίχτες. Και κάποια στιγμή άλλαζα ομάδες μέχρι να φτάσει το 2031, όπου εκεί αυτόματα τελειώνει το mode αυτό, το career mode. Οπότε και εγώ σκέφτηκα να ξεκινήσω μια τέτοια σειρά. Πολλά άτομα το κάνουν. Οπότε γιατί να μην το κάνω κι εγώ. Αλλά είναι μια δικιά μου σκέψη. Άμα θέλετε να δείτε φυσικά career mode, γράψτε το κάτω στα σχόλια. Κακή ήταν αυτή η πάσα. Πήγα να τη βγάλω κάθετη, αλλά δεν είναι και γρήγορος ο Αθανασιάδης. Επίσης γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι πιστεύετε ότι θα γίνει στην πραγματικότητα το ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Και τι ομάδα υποστηρίζετε φυσικά. Άμα θέλετε. Καλή Έλα ρε φίλε, κάνε το control. Poor Klaus. Λάθος. Δεν το εκμεταλλεύτηκα σωστά. Έλα, ωραίος. Έλα ρε φίλε, Κίτσιου Μενεμενιώτης φυσικά, Μενεμένη, West Side, όπως λένε εδώ μερικά παιδιά από τη Μενεμένη. Έλα, ωραία πάση είναι αυτή. Δεν είναι offside. Φάουλ έδωσε από πριν. Ή επιθετικό. Φάουλ από πριν. Κοιτάξτε πώς θέλουμε τα φάουλ. Μέσα. Καλό ήτανε. Μπράβο Πέλκα.
Μήχρον, τρόμαξα λίγο. Αλλαγή ο Πάοκ, αφού δεν είναι εγώ που κάνω τις αλλαγές. Δεύτερο ημίχρονο. Εντάξει, σχετικά καλά τα πήγα στο πρώτο. Δεν πρόσεχα και πολύ επειδή έλεγα διάφορα άλλα πράγματα. Ισοφάρισα κατευθείαν μόλις δέχτηκα τον γκολ. Έλα, λάθος. Γενικά η CPU κάνει πολλά λάθη. Αλλά δεν μπορώ να τα εκμεταλλευτώ. Και επίσης με περνάει και πολύ εύκολα. Δεν ξέρω να παίζω άμυνα. Ωραία. Ωραία. Αλλά τώρα δεν έχει ελεύθερο παίκτη. Και κόπηκα. Δεν πειράζει. Κίρτσιου. Ωραία. Ωραία πάσα. Πέλκα. Γκολ. Όχι ρε φίλε. Έλα ρε, Αθανασιάδης νομίζω ήταν. Ωραία. Οπ. Έλα, αυτό μυρίζει γκολ. Μυρίζει γκολ αυτή η φάση. Ναι, όπως στο Καρέα Μόντι είχα πάρει και το Μιστακίδη στο Παναθηναϊκό. Και να ο Μιστακίδης. Έτσι ρε. Στο 53. 2-1 ΠΑΟΚ επί του Ολυμπιακού. Με τον Ιωάννη Μιστακίδη. Πολύ καλός παίχτης. Σας είπα ότι μύριζε γκολ η φάση. Σωστά, γκολ. Ναι, αυτή η φάση δεν ήταν, ναι. Μύριζε γκολ. Δεν πειράζει. Ήταν ο Σιώβας και δεν έτρεχε πολύ. Όπως μπορούσα να τον περάσω και να πάρω την μπάλα, αλλά είχε βάλει καλά το σώμα του. Και λάθος εδώ από το Χαρίση στη μεσαία γραμμή που διορθώνει ο ίδιος. Ο Χάρης Χαρίσης. Κοροβέσης. Δεν κάνει τίποτα. Στο πόσο είναι, στο 57. Να κάνουμε σε λίγο και αλλαγές. Και επίσης ας βάλω. Ωραία, λάθος. Και έβαλα και ένα defensive να είναι πιο πίσω η ομάδα. Να μην γίνει καμιά κουτσουκέλα. Δεν πειράζει. Καλά έβαλε, καλά με έκοψε. Δεν είναι φάουλ. Ρε παράγκα. Ωραία. Πάμε Αθανασιάδη, φύγε. Είδα, Μιστακίδη. Άνοιξε το κοντρόλ. Μπράβο. Μιστακίδης, Ρομπέρτο. Και είναι πλάγιο για μένα. Ωραία. Καλή ευκαιρία, καλή αντιπίθεση ήταν αυτή. Κάνουμε μια καλή σέντρα. Πάμε να κάνουμε λίγο αλλαγές. Τι αλλαγές να κάνω? Θα το δούμε τώρα. Να βάλω τον Μακ λίγο, παρόλο που εντάξει δεν παίζει στο πάω καλά να τον βάλω στη θέση του Πέλκα. Γκάι Ροντρίγκες στη θέση του Κοροβέση, να κάνω λίγο τα τέτοια. Θα κάνω και τις αλλαγές και Κωνσταντινίδη στη θέση του Κίτσιου. Έκανα και τις αλλαγές και άμα τραυματιστεί κάποιος τραυματίστηκε. Πάμε. Ωραία. Όχι, μπερδεύτηκα. Χαμότ. Καλύτερα να βγει έξω να γίνουν αλλαγές. Είδα το τι κάτω και νομίζω ότι ήταν συμπαίκτης μου. Δεν πειράζει. Έγιναν και αλλαγές. Και τώρα έχω Γκάρι Ροντρίγκες και Μακ από σχεδόν τα πλάγια να ανεβαίνουν. Και όλα πούπα. Έλα. Ωραία. Λέοβατς. Κοιτάξτε πως έφυγε ο Γκάρι Ροντρίγκες. Μαύρη δύναμη. Κάνε εδώ την προσποίηση. Τίποτα. Πήγα να τα περάσω μόνο. Έπρεπε να δώσω πάση να κάνω κανένα σουτ. Πήρα ξανά. Γκάρι Ροντρίγκες. Μέντες δεν είναι. Δεν πειράζει. Το δοκιμάζω με Τσίμιροτ. Δεν πήγε πάνω στην μπάλα. Δεν πειράζει. Έκοψα. Αθανασιάδης. Ωραία. Αθανασιάδης σουτ. Κόντρα ριμπάρα κόρνερ. Δεν πειράζει. Κάτι είναι και αυτό το τίποτα. Αθανασιάδης. Φαλιά. Τσίμιροτ. Θα σεντράρει ο Τσίμιροτ. Κακή σέντρα. Κατεβάζω Χαρίσης και τον μπουμπουνάει από εκεί. Πάνω στα σώματα. Μακ.
Περνάει. Γκολ. Τι έχασε! Όχι ρε Μακ. Δεν πειράζει παιδιά. Θα το κρατήσω. Το κάνουμε και ένα ultra defensing. Να κρατήσουμε το 2-1 για να πάρουμε και την νίκη. Έτσι ρε Παοκάρα. Πέρασαν μήνες. Πέρασαν χρόνια. Ναι, ένα σύνθημα του Πάουκ, δεν το ξέρω. Όχι. Όχι ρε φίλε. Το έφαγα. Ντουρμάς 76. Πολύ γρήγορα έγινε η φάση, δεν το αντιλήφθηκα. Δεν πειράζει. Οπότε ξανά το βάζουμε και λίγο επιθετικό το τέτοιο. Το σύστημα. Ωραία. Μιστακίδης. Άμα βγει παλιό αγώνας, μου βγάζει επιλογή το FIFA τέτοιο, να πάω παράταση, πέναλτι και τέτοια, αλλά δεν θα πάω γιατί είναι πρωτάθλημα και μπορεί να βγει ισοπαλία. Στην πραγματικότητα είναι πρωτάθλημα. Ωραία, αλλά καλά ανεβαίνεις εκεί πάνω, αλλά θα μου κλείσει την πάσα όταν πάω να την κάνω. Έλα ρε φίλε. Έγινε το λάθος. Χαρίσεις, γκολ! Γκολ ο μικρός! Χαρίσεις. Στο 81. Και είναι και αρχηγός. Ριπ. Γιατί να είναι αρχηγός ο Χαρίσης. Δεν πειράζει. Ήταν ο Ζιόλης και τον έβαλα στη θέση του. Ναι. Τώρα, park the bus. Από το 81. Να γίνει ο Άρσεν, Chelsea. Και κερδίζει και την μπάλα. 3-2. Ωραίο ματσάκι. Να είναι έτσι και στα αλήθεια καλό θα είναι. Δεν έχει πολλές φάσεις, αλλά γκολ. Εντάξει, κάτι κάνει. Ωραία. Χαρίσεις, περνάει, αλλά πού να δώσει πάσα τώρα. Έβαλα park the bus και δεν ανεβαίνουν οι παίχτες μου να κάνουν κίνηση. Ωραία, τον έκοψα. Παίζουν πολύ καλά αμυντικά. Εκτός από κάποιες εξαιρέσεις. Που εντάξει, η CPU τα κάνει γρήγορα και δεν προλαβαίνω να αντιληφθώ τίποτα. Για να βάλω ένα ultra defending να αρχίσουν να ανεβαίνουν οι παίχτες μου. Γιατί άμα φάμε ένα γκολ τώρα, μπορεί να. Ναι. Αλλά άμα φάμε. Καλά, θα δούμε. Άμα να περάσει αυτή η φάση. Ωραία, και το ξαναπάω ultra park the bus. Να το πάμε. Μιστακίδης, γκολ του αιώνα εδώ, Μέση. Όχι. Δεν πειράζει. Μ' αρέσει πολύ να κάνω αυτά τα βίντεο. Τόσο καιρό γιατί δεν τα έκανα, γιατί βαριόμουν, εντάξει. Πιστεύω τώρα, άμα έχει καλά ματσάκια, άμα συνεχιστούν τα καλά ματσάκια, γιατί πάντα έχει καλά ματσάκια. Φάουλ. Και κάρτα. Ναι, άμα συνεχιστούν, θα κάνω κι άλλα βίντεο. Πάμε. Έχω αριστεροπόδαρο. Τον Λέοβατς. Απευθείας. Καλό ήτανε. Δεν ήταν και πολύ κακό. Καλό ήτανε. 3-2. Παίκτης του Ολυμπιακού. Ο Ολυμπιακός δεν φάνηκε καν. Τίποτα. Δεν. Εκτός από τα γκολ δεν έγινε κάτι άλλο. Όχι τώρα τελευταία φάση. Μπράβο ρε γλυκό. Μέσα εσύ. Τέλος. Ο Κάρα έτσι. 3-2. Τον Ολυμπιακό. Μέσα στη Τούμπα. Και γιατί είχε πόντους ο Ολυμπιακός στη Τούμπα. Εκεί στο πέταλο. Μπράβο, πείτε μου μπράβο. 3-2 νίκησα. Οπότε, αυτό ήταν το βίντεο. Το ελληνικό ντέρμπι που έχει σήμερα. 3-2 νίκησε ο ΠΑΟΚ. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like. Γράψτε κάτω στα σχόλια ποιος πιστεύει θα κερδίσει την πραγματικότητα. Και ένα σχόλιο άμα θέλετε να ξεκινήσω σειρά career mode. Manager που θα είμαι. Οπότε ναι, αυτά για αυτό το βίντεο. Ήμουν ο Γιάννης και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.